Η ιστορία του Μανώλη Χιώτη που θα σας δείξουμε σήμερα είναι μια ιστορία γεμάτη συγκινήσεις, απρόβλεπτες συναντήσεις. Ξεκίνησε από τις φτωχογειτονιές του Ναυπλίου ως ρεμπέτης και καταξιώθηκε ως λαϊκός συνθέτης. Κατέκτησε όχι μόνο την Ελλάδα, αλλά όπως θα δούμε στη συνέχεια και την Αμερική. Είναι ο μουσικός που προσέθεσε την τέταρτη διπλή χορδή στο μπουζούκι, το οποίο μπήκε στην πρίζα θα λέγαμε και έτσι έγινε ηλεκτρικό. Η καινοτομία αυτή τον έφερε αντιμέτωπο με τους ρεμπέτες της εποχής. Το αποτέλεσμα όμως τον δικαίωσε. Έβγαλε το λαϊκό όργανο από τις λάσπες των συνοικισμών και το έβαλε στα σαλόνια της αθηναϊκής αριστοκρατίας. Στις αρχές δεκαετίας του 60, το αμερικανικό όνειρο οδηγεί τους Έλληνες μουσικούς στην Αμερική για ένα καλύτερο μεροκάματο. Ο Χιώτης με τη Μέρι Λίντα έχουν δημιουργήσει αχτύπητο δίδυμο και κάνουν το μεγάλο ταξίδι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί, ο μεγάλος δεξιοτέχνης του μπουζουκιού είχε μια απρόβλεπτη συνάντηση με έναν μεγάλο δεξιοτέχνη της ηλεκτρικής κιθάρας. Ο Τζίμι Χέντριξ καθυλώθηκε με το παίξιμο του Χιώτη, θαύμασε την ταχύτητα των δακτύλων του και γοητεύτηκε από το μελωδικό ήχο της πενιάς του. Μάλιστα, μετά το τέλος της παράστασης, έκανε και δηλώσεις στα μέσα ενημέρωσης και εκθίασε τον Έλληνα σολίστα. Οι εκπλήξεις διαδέχονταν η μία την άλλη. Ο ίδιος, ο πρόεδρος Λίντον Τζόνσον, κάλεσε στο λευκό ήχο το Χιώτη να παίξει για τα γενέθλιά του. Το απαγορευμένο μπουζούκι είχε μπει και στο προεδρικό μέγαρο της Αμερικής. Νέα Υόρκη 1965. Ο Τζίμι Χέντριξ είναι διάσημος για την επιδεξιότητα και την ταχύτητα με την οποία σολάρει στην κιθάρα. Τα δάχτυλά του τρέχουν με απίστευτη δεξιοτεχνία πάνω στα τάστα. Το 1965 ένας δημοσιογράφος τον ρωτά ποιος είναι ο καλύτερος κιθαρίστας του κόσμου. Ο Τζίμι Χέντριξ ξαφνιάζει την Ιφίλιο με την δήλωσή του. Κάποια στιγμή λοιπόν ρώτησαν το Χέντριξ, μάλλον από θαυμασμό, του λένε είστε ο μεγαλύτερος κιθαρίστας στον κόσμο που έχουμε ακούσει. Λέει ναι, γιατί δεν έχετε ακούσει έναν Έλληνα. Ποιον? Το Μανώλη Χιώτη. Όταν ακούσετε και αυτόν, τότε θα καταλάβετε. Πολλοί αναρωτήθηκαν ποιος είναι αυτός ο Χιώτης και πώς τον γνώριζε ο Χέντριξ. Ο Χέντριξ είχε έρθει αρκετές φορές και άγουγε στο Eighth Avenue το Χιώτη. Και εμένα βέβαια που άγουγε το Χιώτη, τα άγουγε και εμένα, αλλά εκείνον τον ενδιαφέρε πιο πολύ η κιθάρα και το μπουζούκι. Και τον θαύμαζε. Ο Τζίμι Χέντριξ θαύμαζε το Χιώτη για την δεξιοτεχνία του και μίλαγε με τις ώρες μαζί του για τη μουσική. Ερχόταν σαν πελάτης. Γιατί είχε ακούσει για το Χιώτη ότι παίζει πολύ ωραία και ερχόταν να τον ακούσει. Ερχόταν και του ψάχνε την κιθάρα, ερχόταν στο πάλκο πάνω την ώρα που παίζαμε και τον κοίταζε, του έλεγε γιατί αυτό εκεί και γιατί αυτά. Τον ρώταγε πράγματα. Η δήλωση του Χέντριξ ήταν το πρώτο βήμα για την διεθνή αναγνώριση. Στην Ελλάδα, η ικανότητα του Χιώτη στο μπουζούκι είχε δημιουργήσει ήδη ένα θρύλο γύρω από το όνομά του. Η ιδιαιτερότητά του ήταν ότι ήταν πολύ γρήγορος, γρήγορος και καθαρός. Γιατί είναι πολύ σημαντικό στους μπουζουξίδες να μπορούν να παίζουν γρήγορα και καθαρά, να μην τους φεύγουν δηλαδή φάλτσες νότες. Ήταν μοναδικός. Είχε έναν ήχο τελείως δικό του, μια τεχνική τελείως δικιά του και μάλιστα χρησιμοποιούσε και τα τέσσερα δάχτυλα παίζοντας και ενίοτε και τα πέντε. Πράγμα που οι υπόλοιποι μπουζουξίδες της εποχής δεν το είχαν. Ήταν δηλαδή μοναδικός σε αυτό ο Μανώλης. Επέβαλε πάρα πολλά πράγματα στο μπουζούκι, καθιέρωσε μάλλον,
δεξιοτεχνικά, ταξίμια, ιδιαίτερα πράγματα που δηλαδή δίναν τη σφραγίδα του. Το τραγούδι «Τα δευτερόλεπτα» ήταν ο πονοκέφαλος όλων των μπουζουξίδων. Του λέω «Μανώλη, ποιος θα το παίξει αυτό το πράγμα». Μου λέει «Για αυτό το τραγούδι δεν το παίξει κανένας». Είχε τέτοιες ιδέες περίεργες. Στην υπογράφηση πήγαμε τρεις φορές για να το παίξουμε. Τις δύο ο ίδιος το γράφει, ο ίδιος πόλεγε. Νευρίαζε, πάνε αφήνουμε, μου λέει. Το έπαιξε την τρίτη φορά. '64 Ηνωμένες Πολιτείες. Σε μια χοροϊσπερίδα, ο Τζιμ Οχάρα, το δεξί χέρι του Αμερικανού Προέδρου Τζόνσον, ακούει το Χιώτη και τη Λίντα. Ερχόντουσαν πολύ πολιτικοί, γιατί το μαγαζί είχε κάποια connections με το. Και γνωρίσαν πολύ κόσμο εκεί. Και λέει, θα θέλατε να έρθετε να τραγουδήσετε για τον Πρόεδρο? Ποιος δεν θα ήθελε και ποιος δεν θα λέει όχι. Και έτσι μετά από λίγο καιρό, λάβαμε ένα τηλεφώνημα από τον Οχάρα και πήγαμε. Το πάλε ποτέ απαγορευμένο μπουζούκι, το περιθωριακό όργανο των απόκληρων, βρίσκεται από τα καταγόγια των λιμανιών στα σαλόνια του Λευκού Οίκου και ο Χιώτης παίζει τις παινιές του στα γενέθλια του Αμερικανού Προέδρου. Θαυμάζανε τον μπαζούκα, το μπουζούκι, τι είναι αυτό το όργανο, γιατί ήταν άγνωστο την εποχή εκεί, είναι άγνωστο για αυτούς. Τους φώνασε ο Χιώτης, όχι ρε μπαζούκα, μπουζούκι. Θετικά ο πρόεδρος Τζόνσον δίνει στο ντουέτο την πράσινη κάρτα παραμονής. Και έτσι έγινε και πήραμε την green card. Μας ρώτησε, θέλατε να είστε στην Αμερική να μείνετε? Δεν βεβαίως θα θέλω, μας αρέσει. Και έτσι μας έκανε αυτή την τιμή. Η ιδέα του είχε μπει στην κατοχή. Τότε είδε για πρώτη φορά ηλεκτρική κιθάρα. Και μάλιστα είχε δει έναν Ιταλό που έπαιζε μια ηλεκτρική κιθάρα. Και ήταν ο πρώτος που προσπαθούσε να φτιάξει μαγνήτη για το μπουζούκι. Το έκανε ηλεκτρικό το μπουζούκι. Το πρώτο ηλεκτρικό μπουζούκι ήταν χειροποίητο. Για να σας πω πως το έκανε ηλεκτρικό, θα γελάτε. Με μια κεφαλή γραμμοφώνου. Τρογόταν τόσο πολύ, γιατί ξέρετε, δεν ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να παίζει σε ένα κοινό, σε μια αίθουσα με 150-250 ατόμων σχέτος. Πήραμε ένα ενισχυτή τζελόζο και ένα κουτί με ένα μεγάφωνο μέσα και μας στείλεξε ο Μαστροπαίρος στην πλατεία Βάτης κάτι μαγνήτες με το χέρι και αποκτήσαμε ήχο. Ο ήχος ήταν βέβαια μπρίκι, αλλά πολύ καλύτερο από σκέτο. Δεν είχε καμία ποιότητα. Ένταση είχε, ποιότητα δεν υπήρχε καλή. Όπως είδαμε, το εγκόμιο Χέντριξ δεν είναι ένας μύθος, αλλά μια γοητευτική ιστορία που η σεμνότητα του Χιώτη δεν την άφησε να γίνει ιδιαίτερα γνωστή. Οι απρόβλεπτες συναντήσεις όμως για τον κορυφαίο σολίστα ήταν μέρος της ζωής του. Καλοκαίρι του 1961 κλήθηκε να παίξει για δύο διάσημα ζευγάρια. Ο Νάσης Κάλλας και Ρενιέ Γκρέις Κέλι του Μονακό. Οι Θοδωράκης και Χιώτης θα ξανασυναντηθούν 7 χρόνια μετά, όταν ο Μίκης βρίσκεται κρατούμενος στις φυλακές του Οροφού από τη Χούντα. Η μαρτυρία του είναι συγκλονιστική. Μία μέρα, νομίζω ήταν Φλεβάρης, Μάρτης του 70, όλο στρατόπεδο είμαστε μέσα, κοιμόμαστε όλοι. Και κάποιος φορός, γιατί εδώ υπήρχαν οι πύργοι, άκουσε ένα τραγούδι δικό μου. Και με ξύπνησε, μου λέει, κύριε Μίκη, λέει, κάποιοι τραγουδάνε δικά σας τραγούδια. Βγήκα λοιπόν και ήρθα εδώ. Φύσαγε λίγος αέρας και με τον αέρα ερχόταν το ροδόσταμο. Ήταν μια παρέα, 3-4 άντρες, μια γυναίκα και βάδιζαν αργά στο μόλο. Εγώ γνώρισα ότι από το ύφος που τραγουδούσε μου ήρθε ότι είναι Χιώτης. Κατάλαβα ότι είναι Χιώτης. Δεν ήμουν βέβαιος. Αυτοί όμως βάδιζαν με έναν τρόπο επίσημο, θα λέω. Αργά, ιεροτελεστικά έβλεπαν προς εμάς και προχωρούσαν. Σιγά σιγά άρχισαν να ξυπνούν και οι άλλοι κρατούμενοι και γέμισε εδώ όλο το σειρματόπλεγμα από τους κρατούμενους και έφυγε και ένας ονοματάρχης από το διοικητήριο και πήγε εκεί. Είδαμε ότι μιλούσαν μαζί, δεν τον έπεισαν το Χιώτη και τον άφησαν. Φύγαμε εμείς. Την άλλη μέρα μαθαίνουμε από τον τύπο
ότι ο Μανώλης Χιώτης είχε πάει στο Νοροπό το απόγευμα, γύρισε στο σπίτι του στο Νοροπό και έπαθε καρδιακή προσβολή και πέθανε. Σε ποντισά, ροδό.